ότι όταν τρομάζω εγώ βρίζω, οπότε μην το παρεξηγήσετε. Τι γίνεται, πολύ ένταση στο χαμηλό λίγο. Μας φύγει καμιά Παναγία αυτό. Κάνα χέσιμο. Δυνατά μου άρεσε που έβαλα και δυνατά τα ακουστικά. Μπλα μπλα μπλα, δεν μας ενδιαφέρει. Είναι το ποντίκι να. Α, εντάξει φιλαράκι, sorry, αλλά συνήθως τα Σάββατα κάνω νυχτατρόμου, αλλά επειδή μου τη βάρεσε λίγο και το Alien που έπαιζα, κουράστηκα, λέω ας το γυρίσω λίγο έτσι μιας και είναι αργά. Ναι, δεν ξέρεις πως είναι το game γιατί... Tab Νι, ωραία, tab, τι άλλο μου είχε πει, νι. Κάνει το νι, ναι. Πήγα κάτι θα έχει εδώ μέσα. Τώρα αυτό το που λέει το normal, τον τίτλο, ναι, έχεις δίκιο. Κάτσε να αλλάξω τον τίτλο. Περιμένε μισό λεπτάκι. Δεν γράφω νυχτατρόμου γιατί η νυχτατρόμου είναι τα Σάββατα στις 12. Κάνω. Λοιπόν. Το ποντίκι γυρνάει πολύ γρήγορα, έχει να το ρυθμίζεις. Volume να δυναμώσω. Λίγο άντε. Όχι, τώρα γυρνάει λίγο αργά. Όσο καλά ήταν εκεί. Τι κάνω πάλι. Δεν το έχω παίξει το παιχνίδι έτσι, οπότε αν με βλέπετε να ψάχνουμε... Δεν έχει τίποτα εδώ. Πληρωμένη. Ωραία μαλάκες, δεν σας τρομάζει αυτό το σπίτι. Ωραία, τρέχει κιόλας. Εντάξει, ξέρω. Δεδομένη. Γούνια και μαλακίες δεν υπάρχουν. Offline σου λέει. Α, εντάξει. Πες και μέσα. Κάτσε να βρω τον τρόπο να βρω. Left control. Α. Τι ήθελα να πω, ξέρεις τι ήθελα να πω. Αυτό το normal και τέτοια σε τέτοια παιχνίδια τι είναι δηλαδή, το πόσο θα σε τρομάξει και πόσο όχι. Αυτό είναι, να ξέρω τι θα περιμένω.
Και κλειδωμένη. Ο Πούτσια του είναι σπαστικά, γιατί ρε? Που θα με πνίξεις που ακούς να τρέχει. Α, λέει να μπορείς να κάνεις zoom με την κάμερα. Προτές εδώ μεταξύ, τα κλασικά σε αυτό το παιχνίδι. Γεια σου φίλε, καλησπέρα. Τι είναι αυτό? Από τώρα άρχισαν οι ήχοι. Ακόμα δεν μπήκαμε στο σπίτι και άρχισαν τα τρελά, έτσι. Τα ακούτε? Μόνο εγώ τα ακούω. Δεν μου λες? Με τόσο... τα θέλω που κάνεις. Πώς γίνεται τώρα αυτό, πώς το αλλάζει τώρα αυτό? F. Αρχίζαμε. Τσίπρας Army. Οκ. Τσίπρας Army. Έλληνας είναι ρε, μας δουλεύει. Λοιπόν. Λαφαζάνης, Κωνσταντοπούλου Army. Έλα γαμίσου. Δεν θέλω να βγω εσύ έξω. Δεν θέλω να ανοίξω την πόρτα. Γι' αυτό γυρνάω γύρω γύρω. Μη βρίζετε ρε, Ραφαήλ. Μη βρίζετε ρε. Τα πολιτικά και αυτά μπορούν να φέρουν παρεξηγήσεις. Δεν το ξέρεις? Εδώ πηγαίνει. Αλλά έχεις σφίξει η καρδιά μου τώρα, έτσι. Τι είναι αυτό? Μπαταρία, μάλιστα. Αλλά και έκανα και τη χρησιμοποίησα λογικά, έτσι. Το τσέιλι. Έλληνας είναι ρε, άστο να μας δουλεύει.
Πώς μας βρήκε άμα δεν είναι Έλληνας? Έγραψε Greek και ήθελε να δει Έλληνας. Σκιά μου ήταν ρε μαλάκας. Τρόμαξα με τη σκιά μου. Δεν θέλω μαλακίες. Ποιος σου είπε ότι είμαι από Αθήνα ρε? Πού το διάβασε ότι είμαι από Αθήνα? Καμία σχέση. Να σου γαμίσω. Είναι αυτά. Βάζει αίμα ρε μάνα. Α, μπορώ να πηδήξω κιόλας. Τον τελά μου ψάχνω και θέλω να ανέβω τη ούστρα. Αυτή την πόρτα τώρα που έκλεισε τι να κάνω, την ανοίξω? Δεν ανοίγει. Καλά σε λέει ρε, η Κύπρο τι είναι πολύ. Δεν ανοίγει. Με εκνευρίζει η ανάσα του τώρα, έτσι. Οπότε πρέπει να πάω από εδώ πάνω. Δεν έχω άλλη δουλειά. Πώς πηγαίνει εκεί πάνω? Άτα. Να σου γαμίσω. Κάσε ρε μαλάκα να αναπνέεις έτσι. Είδες φάντασμα? Να μην άνοιγε. Άντε ρε, αυτό είναι το τρομακτικό το παιχνίδι. Δεν έχει τίποτα. Να σου γραμμίσω τη μάνα σου γαμώ πούστη. Μαλάκες. Γαμώ τη... Σοκράτη μη τα λες ρε πουλαράκι. Μαλάκα δεν έχω ξανατρομάξει τόσο πολύ σε παιχνίδι. Ω Παναγίτσα μου, τι ήταν αυτό ρε μαλάκες. Λοιπόν πάμε. Πού πάμε, πού πάμε, πώς πάμε? Κάσε ρε που στην αναπνέεις έτσι. Κάτσε να χαμηλώσω τα ακουστικά, δεν γίνεται μαλάκι, θα πέθαινα τώρα λίγο ακόμα έτσι. Έχω παίξει πολλά παιχνίδια, αρκετά μάλλον, όχι πολλά. Αλλά αυτό το πράγμα δεν πρώτη φορά έχω έχω τρομάξει τόσο πολύ.
Έχω να τριχιάσει μαλάκα. Ακόμα δεν μπορώ να ξεχάσω τη σκηνή του προηγούμενου. They killed us. You got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. Τελειώνει η μπαταρία, ρε, άντε μίλα ρε μαλάκα, τι έχεις να πεις. Αγαμίσου. You have to get the fuck out of this terrible place. Γαμώτος πίτι σου πούστη. Ωπω μαλά, κάτσα πάρω, περιμένετε λίγο ρε, να πάω πιο λίγο νερό. Έρχομαι σε λίγο. Λοιπόν, πήγε σκύλε γιατί έτσι και ξανατρομάξω. Πήγε καμιά κλωτσιά κατά λάθος. Πάμε παρακάτω. Ανοίγει. Little pig. Έλα ρε γάμισου. Τι έγινε? And who are you then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Για να τον κρατήσει κοντά, ο σκύλος έχει εξαφανιστεί τώρα. Έχει βγει στο μπαλκόνι έξω, έχει πάει. Τι είναι αυτό? Ό,τι μπορώ να καταλάβω βασικά, γιατί τα αγγλικά μου δεν είναι και πολύ. Μάλιστα. Η μπαταρία μου τελειώνει και... θα βάλει... εντάξει, γέμισε. Δεν ξέρω γιατί διάλεξα αυτό το... μπαταρία. Α, πρέπει να μαζεύω μπαταρίες, Ρε Έλληνας είναι ρε, μας δουλεύει σε λίγο. Άστον, σε λίγο θα μιλήσει. Τι μου έλεγε να πατάω?
Γαμώ το μουνί σου. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έγινε, έτσι. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Ήτανε... Ξέρεις, πήρα μπουκάλι ρε παιδάκι, αυτό της κοκακόλας έχω νερό μέσα. Και ήπια και ξέρεις, όταν τσαλακώνεις και το κλείνεις, αυτό μένει τσαλακωμένο και έκανε ένα κρακ, ξέρεις. Ναι ρε, μην το μιλάς, άστονα. Το κράτη. Άστονα, άμα θέλει να μιλήσει, ας μιλήσει ελληνικά. Ελληνικό stream είναι. Τέλος. Να πάω. Τι γίνεται εκεί? Τι? Αχα, Μπάμπης 2015, γαμώ το μουνί σου, ακούστηκε Μπάμπη. Μαλάκες. Να πάω. Ρε εσύ, γι' αυτό δεν γράφω εγώ τον τίτλο του παιχνιδιού. Από κάτω αν δεις, δεν γράφω τον τίτλο που παίζω. Γιατί μπορεί να μπαίνουν ξένοι, να... Όποιος θέλει να βρει, αν θέλει να βρει Έλληνα που να κάνει stream, του γράφει ένα Greek και άμα του βγάλει... Σκιά μου είναι αυτή, έτσι. Είναι τερμαλάκι πολλά που... Απλά αυτόματα. Τι είναι αυτά? Ναι, τώρα μαλακία θα γίνει. Γεια σου φίλε, καλησπέρα. Γεια σου Χάρη. Τώρα μαλακία θα γίνει, σίγουρα θα ανοίξω καμιά πόρτα. Δεν την ανοίγω. Alt. Εδώ. Αυτά ρε μαλάκα, τι άρρωστα πράγματα είναι. Γαμίσω. Αυτές είναι οι πατημασιές μου. Ωρε πούστη μου. Τι χεζόμαστε εκείνη η σκηνή μαλάκα στην αρχή προηγουμένως που πετάχτηκε το άλλο που δεν το περίμενα. Ακόμα τη σκέφτομαι, έτσι. Κάρτα για κλείδι. Όταν είναι. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're some people. We didn't choose this. Λακίες είναι αυτές. Έχει και αυτή την κολοσκιά μου γάμο. Γι' αυτό το έγραψα, γράφω το Greek μπροστά ρε εσύ. Γιατί για να σε βρει Έλληνας άμα είσαι με ξένο όνομα... Να σε βρει. Εσύ δεν έχω καταλάβει τι παίζει με τα...
Αυτά εδώ. Ανάτο ρε. Τι λέει. Το γνώστε είναι. Καλά, εντάξει. Βάλατε να κάνω και το Nightmare. Κρατηθείτε, θα γίνει μαλακία, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν γίνονται αυτά, από τη μια πόρτα μπήκα στην άλλη. Μήπως πρέπει να βρω αυτή την κάρτα που έλεγε, για να δω. Το ανοίγει τώρα. Δεν ανοίγει. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Όχι, πρέπει να πάω σε εκεί το γραφείο, πρέπει να έχει κάρτα για το κλειδί για να ανοίξω αυτή την πόρτα, λογικά. Δεν θα βρω αυτό. Δεν έχει. Τι δεν άνοιγε, τι δοκίμασα. Τέλος πάντων. Δεν ανοίγουνε, πάμε σε άλλο δωμάτιο. Εδώ ανοίγουνε. Καλά σε λέει ρε Σοκράτη. Πώς γίνεται δηλαδή να μπει κάποιος ξένος στο stream το οποίο δεν έχω γράψει, δεν γράφω τους τίτλους των παιχνιδιών που παίζω, γράφω μόνο ένα Greek, ώστε αν θέλει κάποιος να δει κάποιο Έλληνα να πει καμιά μαλακία ή οτιδήποτε, θα γράψει ένα Greek και να τον βρει. Πάω από την άλλη μεριά, δεν έχει κάτι να κάνω εδώ πέρα. Κάπου πρέπει να πάω τώρα προς τα κάτω. Κάτι το οποίο έχει σύρει. Πού είναι? Πώς? Πώς με τι ανοίξει αυτό? Δεν ανοίγει. Εδώ πάει. Κάποιο λόγο έζησε ο λάπτοπ, γιατί να βρω αυτή την κάρτα που ανοίγει την πόρτα, λογικά. Δεν είναι τόσο τρομακτικό ρε εσύ.
Αν θες μας λες και το όνομά σου. Προηγουμένως που πηγαίναμε λίγο χαλαρά, πετάχτηκε μια μαλακία και μια πόρτα που άνοιξα και... Μέχρι και ο σκύλος μου εξαφανίστηκε και έφυγε έξω. Ήταν αυτό ρε. Τα πάνω, έχεις κι άλλες δυο στα πάνω. Τι μεριά είναι. Πάμε για να... Σκόρπο. Αυτό που λες, αδερφέ, τριαντάφυλλε, δεν μπόρεσα εσύ να το καταλάβω αυτό και το παιχνίδι. Το έχω. Αλλά δεν μπόρεσα να καταλάβω τι πρέπει. Αυτό δεν είναι που είσαι εκεί σε κάτι χιόνια και έχεις ένα χάρτη στο τέτοιο. Αυτό με το χάρτη δεν μπόρεσα να καταλάβω. Τι γίνεται με τις τοποθεσίες που πρέπει να πας. Και δεν το συνέχισα. Για κάποιο λόγο ο υπολογιστής έχει πάρει φωτιά ρε που έχεις εδώ. Μισό λεπτάκι ρε παιδιά. Το λάπτοπ που έχω δίπλα μου πάρει φωτιά. Αν μπορείς να μου εξηγήσεις, ναι, γιατί όχι, για το αυτό να μου πεις, για το χάρτη κυρίως. Τι παίζει με τον χάρτη. Γιατί πρέπει να είναι πολύ καλό παιχνίδι. Ποιος είναι ο 2J? Εκείνος ο Κύπριος που φωνάζει σαν ιστερικός που κάνει. Άμα άνθρωπος. Μια φορά τον βρήκα κατά λάθος στο YouTube. Πήγα να τον δω και δεν άντεξα παραπάνω από 2 λεπτά να τον βλέπω. Φώναξαν τα αυτιά μου. Εδώ τώρα ξέρει κανείς τι πρέπει να κάνω. Δεν βλέπω τίποτα. Πώς έχει εδώ μέσα τίποτα. Κάτω. Όχι, πόρτα ήταν. Δεν πάει κάτω ρε σε λέω, δεν ανοίγει η πόρτα. Πήγα και προς τα κάτω, δοκίμασα. Δομένη είναι. Πόρτα. Τι λες τριαντάφυλλε? Λοιπόν, είναι δύσκολο γιατί το πρόγραμμα δεν σου λέει. Ναι, αυτή είναι η μαλακή, δεν σου λέει που είσαι. Ταραγμένα σε κάτι βράχια. Για να πάω ξανά προς τα κάτω ρε. Πρέπει να... Πρέπει να βρω κάτι, να βρω κάνα βιντεάκι που να μου το δείχνει σε τέτοιο. Να εξηγεί τι γίνεται. Πάει κάτω ρε σώπα. Δεν ανοίγει πρώτα.
κάνει. Εγώ με πετάει από εδώ τίποτα. Δεν το κατάφερα. Να δω, μήπως έχει και πουθενά αλλού να πάω. Το μπήκα. Μπήκα, παλέτα. Άλλη. Άρα έχει και απ' την άλλη, ρε. Είναι. Και απ' την άλλη και ήδη άρχισα να ανατριχιάζω, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω. Ραφαήλ. Την πηξίδα τη βρίσκω, ρε. Με την πηξίδα πηγαίνω και η πηξίδα τρέμει, έτσι. Όταν έχει κάτι τέτοιο δίπλα σου. Αρχίζει και τρέμει. Πρέπει κάτι... Ρωτάω. Μπορώ να καταλάβω τι πρέπει να κάνω. Μαλάκες, αυτή κλειδωμένη ήταν η πόρτα. Τι έγινε? Ή δεν ήταν? Λογικά πρέπει να ψάξω και την κάρτα για την πόρτα. Θα το κοιτάξω γιατί είναι κρίμα, ρε. Τζάπα το πήρα εκεί το παιχνιδάκι και πρέπει να είναι πολύ δυνατό παιχνίδι. Αλλά θα το κοιτάξω, ναι. Θα το κοιτάξω και αν το καταλάβω θα το παίξω και το Σάββατο που κάνω κάθε Σάββατο βράδυ. Και καλά νύχτα τρόμου. Εδώ και καλά τώρα. Να βλέπω. Λα, δεν θέλω μαλακίες. Θα πάω. Και δεν πάω. Πάει. Γραμμίσω με ένα τρίχια σας μαλακισμένο και όλο κάτι θα κάνει. Κοίτα, είπα σήμερα να το πάω πολύ. Μπορεί να πήγαινε και 3-4 ώρα το πρωί, αλλά... Πού είναι αυτή, ρε? Δεν ξέρω τριαντάφυλλε. Τριαντάφυλλε δεν είπες?
κάνω εγώ τώρα, πρέπει να μπω εδώ μέσα ή να μην μπω? Μπαίνω εδώ μέσα, εσείς ποιος ξέρει, ή δεν μπαίνω? Να μην χάσω και με ξαναπάει από καμιά αρχή. Έχει για save τίποτα? Έχει save εδώ? Ή έχει αυτόματο save? Ναι Ραφαήλ, ναι αγόρινα, κάθεσαι. Εντάξει κάτσε λίγο γιατί το λάπτοπ κάνει κάτι μαλακίες επιδιορθώσεις. Κάτσε για να βλέπω το chat, πρέπει να ανοίξω λίγο μια... Για να βλέπω το chat για να... Βλέπω κάτι. Μέχρι να ανοίξει ο λάπτοπ. Βλέπω κάτι. Λοιπόν. Τι άνθρωποι ρε εσύ, αυτά είναι ζόμπι. Άνθρωποι είναι λες. Κάτι γάμισες άμα δεν είναι. Τόσο παρατηρητός που... Γαμιάστε μαλακίες με λέτε έτσι. Καλά μπαίνω. Αλλά καυλαμένα είναι, δεν με βλέπουνε. Καλά. Μην το όρθια. Παίζω. Ακόμα το κλειδί ψάχνω εδώ. Δεν με κάναν τίποτα. Ήταν κύριος θα φέρω πάλι. Και δεν έχει και τίποτα εδώ πέρα. Θα ξαναπάω σε μια δίκη. Εδώ. Τι θα γίνει? Κάτι. Έλα, δεν θέλω μαλάκι λίλους τώρα που θα φύγω. Έτσι. Το μαλάκα να τρίγιασα. Να τρίγιασα. Καλά εσύ. Καμπάρι δεν παίρνεις. Θα τους μιλήσω. Και τι να τους πω ρε. Το κράτη σήμερα έχει γίνει πολύ αυταδής. Να τους σχέσει. Πού ήρθα. Έχει να πάω πουθενά. Καμίσου. Κολόπορτα. Α, είναι η πόρτα που δεν μπορούσα να ανοίξω Δεν έχει τίποτα ρε εσύ. Ένα φάκελο μόνο σήκωσα. Καμίσου. Πάμε πίσω. Δεν σταματάει να αναπνέει και παράξενα αυτός ο μαλάκας. Με δουλεύετε με δουλεύετε. Εντάξει, έτσι είναι αυτά. Έτσι είναι αυτά. Με βρήκατε μεγάλο και με δουλεύετε. Πόσο χρόνο αν επιτρέπετε τριαντάφυλλα?
Και άμα θέλει κανένας. Σταμάτα ρε που στην αναπνέεις έτσι, μου τη δίνει, με προκαλεί τέτοιο να πούμε. Καλά ο Σοκράτης. Ο Σοκράτης εντωμεταξύ είναι αρκετό καιρό, φυσικά 2 μήνες αυτή που ξεκίνησα το stream. Δεν έχει τόσο. Ποτέ δεν έχει μιλήσει έτσι. Σίγουρα μιλάει έτσι επειδή έχει χεστεί. «17, θα μπορούσες. Τι είναι? Τι πρέπει να κάνει? Ας βοηθήσει κανένας ρε, ας πει τι πρέπει να κάνει. Η πόρτα μαλάκα δεν ανοίγει, έχει από πίσω τέτοιο γραφείο. Εδώ είσαι, ηλίθιε. Άλλο. Μάτα ρε που στην αναπνήση. Τι έγινε Σοκράτη, τι διάβασα, περίμενε λίγο να δω φιλαράκι. Μετά το να του σχέσω τη μούρη ρεύσμα από εκεί, δεν κύριο. Από αυτούς τους τύπους που κάθονται εκεί. Να πάω ρε εσύ, αν εννοείς αυτούς, κάτσε να πάω. Αφού είσαι σίγουρος ότι προχωρούσε από εκεί. Πώς πήγαινα όμως εκεί, πού ήταν αυτό? Κάτσε να το βρω, α, ήταν από το γραφείο μέσα. Παλιό πρέπει να είναι. Παλιό πρέπει να είναι. Για την ακρίβεια πρέπει να είναι. Περίμενα να δω λίγο. Δεν ξέρω παλιό. Ναι, είναι ημερομηνία κυκλοφορίας 4 Σεπτεμβρίου του 2013. 2013 κυκλοφόρησε. Πόρτα που την είδες. Είναι την πόρτα τη βγαλμένη, λες, Σοκράτη. Δεν μπήκε και ο Γιώργος σήμερα μέσα, Πώς πρέπει να κάνω τίποτα σε αυτό το μαλάκα. Μπαίνω με φόρα, ρε. Πόρτα που την είδες ρε μαλάκα εσύ. Ναι, για... Εντάξει, δεν το λες και πολύ παλιό. Εντάξει, 3 χρονών είναι το παιχνίδι. Α, να το ρε. Την ανοίξω. Ξέχασα ότι μπορείς να σκύβεις κιόλας. Έλα, αυτό το νιώθω. Θα γίνει μαλακιά. Άντε κάτι να τελειώνουμε μια ώρα αρχίτερα. Έξω, φυσάει. Πέφτουνε και... Να την κάρτα. Γιατί νόμιζα, είχα την εντύπωση ότι θα ξυπνήσει ο μαλάκας. Εντάξει, έτσι, δεν έχει τίποτα. Εκτός από εκεί τη μαλακία που έγινε. Δεν έχει κάτι τρομακτικό. Ακόμα. Δεν ανοίγει. Πρέπει να πάω πίσω. Πάρε τα ζόμπι. Και δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει μαλακία του. Τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τι έγινε? Παίζει η TV, ποια TV?
Δεν υπάρχει μάλλον, θα τρέξουμε μαλάκες. Δεν υπάρχει. Παναγία. Γάμο τον πελάτη, γάμο. Στο διάλογο, μαλακισμένο. Πω, sorry παιδιά, μου βγήκε αυτό μετά. Ωραία, Ωραία με Παναγίτσα μου. Κοίτα να δεις τι με έκανε το κολογγέιμ και έβρισα γαμό τον πελά μου γαμό. Φαντάσου μαλάκες, για να βρίσω εγώ τέτοιο πράγμα. Φαντάσου δηλαδή τι, εν τω μεταξύ το πόδι μου το κοπάνισα στο γραφείο. Πού είμαι τώρα γαμώ, τον νευρίασα τώρα, δεν ξέρω πού να πάω. Α, από εδώ. Γαμώ την κολο. Ναι ρε, ναι, δεν βρίζω ποτέ εγώ τέτοια. Τώρα πώς μου βγήκε δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Αλλά τέτοιο πράγμα δεν το έχω ξαναδεί. Τόσο πολύ να φοβηθώ. Για να ανοίξουμε και αυτή τη μαλακία εδώ πέρα. Σας το είπα και πριν, όταν τρομάζω βρίζω. Αλλά... τέλος πάντων. Ξεχάσουμε. Α, έχει και τέτοια. Οπότε άμα μας κυνηγήσουνε... άρα, είμαι και καπνιστής. Γι' αυτό περισσότερο δεν βάζω κάμερα, επειδή είμαι καπνιστής. Τι έγινε γαμό? Α. Τι λέτε? Τώρα ξεκινάει ο τρόμος. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Έλα γαμίσου. Πού να σου γαμίσω? Έλα ρε πούστη. Αυτή... Και εγώ χαίστηκα όταν... Τριαντάφυλλε το έχεις παίξει φιλαράκι? Δεν μου λέτε? Τι λέτε, να συνεχίσω κι άλλο λίγο? Ή να το αφήσω για το Σάββατο το βράδυ που είναι η νύχτα τρόμου? Για πείτε. Πρέπει να πάω στο υπόγειο, έτσι. Αυτός θα είναι ο τύπος που θα με κυνηγάει. Ωραία. Και όταν με κυνηγάει, όταν τον βλέπω πρέπει να κρύβομαι λογικά. Ωραία. Για πείτε τώρα, να παίξω λίγο ακόμα λέτε? Δεν ιστάξατε έργα ειδούρια? Οκ. Εγώ σήμερα δούλευα, τρίμερο δεν δουλεύω. Οπότε θα λιώσω στο streaming. 3 μέρες.
Πρέπει να πάω στο υπόγειο, έτσι. Έτσι θέλω να με βοηθάς να λες που πρέπει να πάω, γιατί... Άντε ρε. Με το ε δεν προχωράει μαλάκα, με τον W το. Πού είναι το υπόγειο? Γιατί έχει να... Ραφαήλ, άντε πέκεξε. Ραφαήλ, τι έγινε? Δεν μου λες πρέπει να πάω στο υπόγειο τώρα, έτσι? Δεν μπαίνω τίποτα εδώ μέσα, όχι, έχω μπει σε αυτά. Δεν θέλω να με λέτε όμως μαλακίες ψέματα. Τι? Πάνε εκεί και δεν πρέπει να πάω εκεί. Αλ. Τιπ. Εδώ και φεκουλάκι. Είμαι 14 Αυγούστου, έκλεισα τα 37, είμαι στα 38 έχω μπει. Είμαι μεγάλο γαϊδόρι. Είμαι πεις γέρο και εσύ σαν τον αυτόνα. Ποιος με είπε? Δεν είμαι και γέρος. Αυτό το που το έσωσε σε αυτό το σημείο δεν μ' αρέσει. Κάτι θα γίνει. Εσύ πρέπει να φτάνουν και για μπαταρίες. Να μην λέτε, όχι, το που τρομάζεις. Άσε που έχουμε ένα delay, κάνα 30 δευτερόλεπτα, μισό λεπτό πρέπει να έχει delay, οπότε... Α, το chat το διαβάζω κατευθείαν όμως. Όχι, όχι, να μην γράψει που τρομάζεις, δεν λέει. Εντάξει. Λοιπόν. Μας αρέσει να φοβόμαστε, αλλά... Για μπαταρία τίποτα, παίζει. Εντάξει, σχόλασα και δεν έφαγα τίποτα. Θα τη δουλειά χωρίς να φάω τίποτα. Έλα ρε Σοκράτη, σταμάτα το. Μη λες τώρα το τι θα γίνει. Α, για να πηδήξω λέει. Δεν ξέρω τι να πατήσω. Who's there? Της μάνας ο κόλος είναι εδώ μαλάκα, τι είναι αυτό? Σάκρισε. Σου λέω προς τα πού να πάω, όχι πότε θα τρομάζω. Λιώνει μπαταρία, έχω άλλη μπαταρία. Τι πάτωσα για την μπαταρία? Θέλω και παίζω τέτοια παιχνίδια. Ακόμα. Πάντως αν κάποιος έχει Twitter και γουστάρει, ας κάνει ένα follow, γιατί εκεί αν είναι κάποια στιγμή να κάνω ή να μην κάνω να αλλάξει. Ασάλια μου άρχισαν να τρέχουν οι μαλάκες. αυτό τέτοιο, αυτή είναι ανατριχίλα. Εδώ ήρθα. Λοιπόν, ναι, ας κάνει ένα follow στο Twitter. Εκεί γράφω συνέχεια το πότε κάνω και αν θα κάνω. Βασικά το πότε κάνω το γράφω στο stream. Καμίσου.
Χειριστή. Προβαλά. Αλλά δεν έχει φως εδώ κάτω. Έλα ρε. Πού πρέπει να κρυφτώ τώρα, τι πρέπει να κάνω. Είσαι βρωμάλα. Το πίσω από την πόρτα. Έλα ρε μάλα. Πού πάω. Έλα γαμίσου. Όχι από εδώ ρε μάλα. Πού είναι. Κάτω από το κρεβάτι, ευχαριστώ φιλαράκι. Λέει να κάνω οικονομία στην μπαταρία, αλλά στο κρεβάτι, Ξέρεις ποια είναι η φάση. Να ανοίξω και αυτό το κολολάπτοπ γάμο, τον πελά μου. Να μπορώ να διαβάζω το chat. Ξέρεις ποια είναι η φάση τώρα. Εγώ παίζω το παιχνίδι, μιλάω, αλλά εσείς ακούτε τη φωνή μου μετά από 30 δευτερόλεπτα περίπου. Οπότε το σκηνικό που βλέπετε εσείς έχει ήδη παιχτεί. Καταλαβες. Δηλαδή εμένα ήδη με έπιασε ο άλλος και εσείς γράψατε μετά στο κρεβάτι. Θα ανοίξει τώρα όλα. Πού είμαστε, ξανά εκεί πρέπει να πάω, Εντάξει τώρα το έχω. Εδώ είστε σουλάκα. Δεν είχε τίποτα. Μάνας ο κόλος είναι μάλακα εδώ. Ποιος είναι εδώ. Άσε, έλα ρε. Λοιπόν από εδώ είχα την μπαταρία. Ωραία, που στη άλλη πόρτα είναι. Κρεβάτι, αυτό. Σαν κρυφτό κατευθείαν. Έρχεται ο Κούστης. Ο Κούστης έρχεται να μην χάσει ευκαιρία. Εδώ είναι. Θα με βρει λες τώρα. Μην μου πεις να την κλείσει τώρα τη γεννήτρια. Σοκράτης. Είναι το stream, δεν ξέρω το... Υπάρχουν πολλά που το κάνουν, μπορεί να παίζει και ρόλο η ταχύτητα του upload, αλλά πάντα υπάρχει νομίζω κάποια καθυστέρηση. Θα δεις, αν παρατηρήσεις σε όλα τα live, ακόμα και το chat που γράφουν και αυτά εδώ κοντά, που έχουν κάποιοι το chat και εγώ μπορώ να βάλω το chat και να το βλέπω να το βλέπω στο stream, έχουν ένα delay. Ο Σοκράτης χέστηκε, δεν μπορούσε να πάει τουαλέτα, λέει. Φαντάζεσαι μαλάκα Σοκράτη, μισό λεπτάκι αργό γιατί προσπαθώ να ανοίξω το laptop και να μπορώ να διαβάζω. Αν αργήσω θα με βρει, όχι. Για να μπορώ να βρω βλέπω κάποια πράγματα. Λοιπόν. Sorry παιδάκια, μισό λεπτάκι έτσι. Πάλι ήρθε αυτός. Τι έρμα μάλακα. Λοιπόν, τι κάνουμε, έφυγε αυτός ο βλάκας. Θα να βάλω και μπαταρία μέσα. Τι πρέπει να κάνω τώρα εγώ. Πώς μου λέει πουθενά. Κοίηση.
Τι πρέπει να κάνω? Πάω να ανοίξω. Θα γαμίσω, ας τα ξυξυξεί τώρα. Από εδώ είχα έρθει. Από εδώ είχα έρθει, πως πρέπει να πάω στην άλλη πόρτα? Έχει και άλλες γεννήτριες. Ακούω τα βήματά του, μαλάκες. Εδώ που κρύβομαι? Έλα ρε μαλάκα. Γιατί? Μαλακία, που να ανοίξω τη γεννήτρια. Έπρεπε να δω πρώτα που θα κρυφτώ. Λοιπόν, άλλη μια τελευταία φορά και βλέπουμε μετά αν θα κλείσω ή θα παίξω τίποτα άλλο. Ναι, μου φαίνεται πάνω από 2, Τρεις είναι. Λοιπόν, άλλη μια προσπάθεια για να δούμε. Who's there? Γάμισε. Δεν ήταν σε αυτό το πόρτα πρώτη. Άλλη. Ναι, αυτό θέλω να κάνω. Σου είπα, έκανα μαλακία γιατί έπρεπε πρώτα να... Α, μήπως μετά έχουμε εδώ στο κεντρικό ρε. Πάλι τι. Κιόλας για και ουζά από μπαταρία. Βλάπες. Κάνει save ρε. Δέχω μαλάκα. Ναι, δεν μπορείς να τους σκοτώσεις, αφού δεν έχεις κανένα όργανο. Κάτι πιο normal, πιο ευχάριστο. Δεν ξέρω φιλαράκι, να δω τι έχω. Πού είναι? Δεν ήρθε. Α, ήρθε, εδώ είναι. Αυγό. Τώρα λογικά πρέπει να πάω εκεί στο... Άλλη μπαταρία τελειώνει. Έχω άλλη πόση μπαταρία, δεν ξέρω πόση μπαταρία. Α, έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε γάμο το πελά μου ρε πούστη. Πού να ξεφύγεις από αυτούς όμως? Λοιπόν, θα το αφήσω για την άλλη εβδομάδα. Για το Σάββατο. Θα είναι νύχτα τρόμου. Ας μην με κάνα 2 παιχνιδάκια ακόμα. Τώρα, κάτσε λίγο να